Κύριε Κατερινόπουλε, περιμένει ο κόσμος την άποψή σας για αυτό το έγκλημα με πρωταγωνιστή τον Μπάμπη και στο δικαστήριο τελικά πρωταγωνιστή. Είναι αυτός ο πρωταγωνιστής που φωτογράφησα στην πρώτη εκπομπή γνωστής. Της Αγγελικής μας. Ναι, της Αγγελικής Νικολούλη. Τότε και μάλιστα έγινε αφορμή να μην ξαναπατήσω και στην εκπομπή. 9 ώρες να πείσει ότι ο άνθρωπος αυτός λειτουργήσε σε εμβρασμό ψυχής. Αυτό δεν πείθει τον απλό πολίτη, πόσο μάλλον τους δικαστές. Τα κίνητρά του ποια ήταν, και τότε και τώρα και εσαΐ θα λέω, ότι για να ζήσει αυτός έπρεπε να πεθάνει η Καρολάιν. Και ο νοών νοήτο. Δεύτερον, ευθύνες και τότε και τώρα αποδίδω και στις διοκτικές αρχές και στον τότε υπουργό που την επικήρυξε την επόμενη μέρα το πρωί, πρωτοφανές στα ελληνικά χρονικά. Ο κ. Σταοξής είναι έγκριτος δικηγόρος και ξέρει. Είχαμε τρομοκρατικές ενέργειες και επικηρύσσονταν μετά από 10-15 μέρες οι τρομοκράτες. Εδώ ένας κοινός κακοποιός που λέγανε ότι είναι Αλβανός, ότι είναι Ουκρανός κλπ. Επικηρύχθηκε την άλλη μέρα το πρωί. Και ένα μήνα πριν είχαμε τη δολοφονία Καραϊβάς. Μπράβο. Και ένα μήνα πριν είχαμε τη δολοφονία Καραϊβάς και δεν έγινε επικήρυξη. Και έχουμε 37 μέρες για να συλληφθεί αυτός ο κύριος με τον τρόπο που συνελήφθη. Είχαμε και μια άλλη αυτοκτονία στην πορεία και εδώ είναι οι ευθύνες των αστυνομικών αρχών, των δικαστικών αρχών και έρχεται αυτός ο κύριος για να μας πείσει ότι ζητούσε συγγνώμη από την Καρολάιν, λειτουργήσε ένα εμβρασμό ψυχής, δεν του έδωσε τη συγγνώμη και έκατσε και έστησε αυτό το σκηνικό. Ενώ τον έδιωχνε από κοντά. Πρωτοετήφητοι της νομικής δεν τον πείθουν, αλλά δεν πείθουν ούτε τον απλό ελληνικό λαό. Κάτι άλλο είναι πίσω που δεν το μάθουμε ποτέ. Λυπάμαι που το λέω. Όταν λες, Θανάση, ότι σκότωσε την Καρολάιν για να ζήσει αυτός, τι εννοείς? Προφανώς ήταν από κάπου εκβιαζόμενος. Αυτός ξέρει πολύ καλύτερα. Επιμένει κάτι ο που ενδεχομένως ήξερε η Καρολάιν και φοβότανε. Γιατί έψαχνε να βρει σπίτι στην Κρήτη η Καρολάιν? Γιατί δεν το είπανε ποτέ αυτό? Και ο εισαγγελέας έψαχνε να βρει σπίτι μακριά στην Κρήτη. Ήταν γυναίκα ή άντρας χτες? Προς τη γυναίκα. Επέμενε ότι δεν με πείθει ότι μόνο γι' αυτό τα κάνατε όλα. Τα κίνητρά του ήταν αυτά. Κοροϊδευόμαστε. Βέβαια το δικαστήριο αυτά τα στοιχεία έχει, αυτή την απόφαση θα βγάλει. Αλλά δεν έφτασαν κατά την δική μου εκτίμηση. Μπορώ να κάνω λάθος. Το κίνητρό του ήταν η αγάπη και η συγγνώμη. Δεν ήταν ούτε η αγάπη ούτε η συγγνώμη. Άλλα ήταν τα κίνητρα. Η ζωούλα του. Εμένα μου έκανε σαν ένα σύγχρονο ιερομάρτυρα που μαρτύρησε για την αγάπη του. Ναι. Θύμα. Θύμα. Παρουσιάστηκε ως θύμα. Δεν είχε μια συγγνώμη. Τη σκότωσε γιατί την αγαπούσε. Τη σκότωσε, ανέβηκε τα σκαλιά. Τα κατέβηκε τα σκαλιά. 2 ώρες περίπου αφού είχε το παιδί. Ήθελε να πάει την άλλη μέρα στη δουλειά και το παιδί δεν ήξερε να το κάνει γιατί η Καρολάιν ήταν σε τέτοια κατάσταση που φοβήθηκε μην κάνει κακό στο παιδί. Δεν ήταν τυχαίο ότι κρατούσε το παιδί. Δίπλα είναι η ψυχολόγος. Θα την ακούσουμε. Και επειδή ως εκπαιδευμένος διαπραγματευτής σπούδασα τη γλώσσα του σώματος, έτσι, ασυναίσθητα κρατούσε αυτό το παιδάκι εκεί αυτός, για να καλύψει την υπόλοιπη γλώσσα του σώματος που θα πρόδιδε αυτά τα οποία είχε κάνει. Μα το είπε κιόλας, δεν ήξερα λέει τι να κάνω, έκανε διάφορα. Μετά έβγαζε σαν φωτογράφος, λειτουργήσε σαν αν κάνω λάθος, διαψεύστε με. Αλλά τα κίνητρά του δεν είναι αυτά τα οποία προβάλλει. Καλέ. Ποιος άνθρωπος, δηλαδή εγκληματίας, πάει σήμανση και μετά πάει και αυτός με το κινητό και φωτογραφίζει, κυρία Γεράκη, το σπίτι, να δει τις στιγμές, όπως αποκάλυψε τα Σούλα Παπα-Νικολάου. Δυστυχώς λυπάμαι και τότε το είπα και τώρα το λέω. Λυπάμαι γιατί δεν λειτουργήσαν και από ό,τι μπορώ να ξέρω υπήρχαν και κάποιες διχογνωμίες μεταξύ αξιωματικών τις πρώτες μέρες. Αλλά εντάξει, ως συνήθως, πας ανώτερος και σοφότερος. Κύριε Κατερινόπουλε, το είπε στην απολογία του, θα μπορούσα να έχω φύγει αυτές τις 37 ημέρες. Πού θα πήγαινε? Και δεν έφυγα. Όντως θα μπορούσε να έχει φύγει, γιατί οι αστυνομικοί δεν είχαν πάρει μυρωδιά. Εντάξει, είχαν επιστέψει το αφήγημά του, οι περισσότεροι τουλάχιστον, το ξέρετε καλά, είχαν επιστέψει το αφήγημά του ότι μπήκαν ληστές. Και βρήκαν και εκείνο τον Ουκρανό, ότι ήταν Γεωργιανό από τα σύνορα. Αλλά όταν συνελήφθη αυτός, είχαμε και κάτι αυτοκτονίες που να πάρει ευθύνη. Με 2 σφαίρες στο κεφάλι. Αλλά είναι ήττα η υπόθεση για την ελληνική αστυνομία. Βεβαίως και είναι ήττα. Είναι.